Καλησπέρα! Φτάσαμε λοιπόν εσύ στο στούντιο εδώ του Λίμπερο στους 107 και 4 Πατσιά Στέλλα πίσω από το μικρόφωνο για το επόμενο 2 ώρο κοντά σου. Κάναμε τα μπανάκια μας, έχουμε φάει τη ζέστη του αιώνα, ωστόσο παραμένουμε ακμαίοι, δεν μας ρίχνει τίποτα, αντέχουμε ακόμη, έτσι δεν είναι? Πολλά γίνανε αυτές τις μέρες. Κέρδισε η Γαλλία στο Μουντιάλ, έμαθα, πήγε καταπληκτικά το πράγμα, μπράβο του, συγχαρητήρια, δακρύσαμε πάρα πολύ ωραία. Τώρα ευτυχώς βέβαια το μαρτύριο για τα κορίτσια μας σταματάει από ό,τι καταλάβατε, γιατί ήταν ένα χρονικό διάστημα του διμήνου, τριμήνου, πόσο κράτησε όλο αυτό μαρτυρίου, γιατί ουσιαστικά όλοι οι άντρες ήταν αποσιωμένοι σε αυτό ρε παιδί, δηλαδή εντάξει, τραγικό. Αλλά εντάξει, η επόμενη φορά μετά από 4 χρόνια έχουμε ακόμα. Καλή αρχή λοιπόν στο αγαπημένο μας καλοκαίρι που εγώ θεωρώ ότι από χθες ξεκίνησε, γιατί όλοι ήταν καρφωμένοι γύρω από μία τηλεόραση. Δεν είχε ευνοήσει και ο καιρός, που το πας και αυτό, βροχούλες, κρύο, τι να πω, ήταν μια κατάσταση διπολικής διαταραχής. Θα έλεγα, που είχε πλήξει τον καιρό, όπως και εμάς τους διδήμους, μήνας Ιούνιος. Τι περιμένεις, ήταν σετάκι όλο αυτό. Πάρα πολλά γίνανε μέσα στη βδομάδα. Βέβαια, θα στα πω σε λιγάκι, έχουμε χρόνο να τα πούμε. Οι γραμμούλες μας 23, 10, 278 και 38 για ανοιχτές για το επόμενο 2 ώρο κοντά σου. Λοιπόν, μηνυματάκια, όποιος θέλει να στείλει FM κενό, αποστολή στο 54 26. Από εκεί και πέρα, ό,τι άλλο θέλεις να μου πεις και επιθυμείς, στο site του σταθμού, καθώς επίσης και στο official page Στέλλα Πατσιά. Λιωμένο παγωτό. Λιωμένα παγωτά έχουμε φάει και εμείς αυτές τις μέρες με τον καύσωνα που μας έπληξε. Ήταν τραγικό. Τώρα θα αφήσω όμως τα παγωτά και θα σε πάω πού? Στον Τραμπ. Όχι, θα σ' άφηνα. Όλα όσα έγιναν, λέει, στη συνάντηση Τραμπ-Πούτιν, η αμήχανη χειραψία, τα παγωμένα χαμόγελα και το καψόνι του Ρώσου Προέδρου στον Πλανητάρχη. Δώσε βάση τώρα. Η συνέπεια, λέει, στα ραντεβού δεν ήταν στα φόρτε του Ρώσου Προέδρου. Έτσι και στη Σύνοδο Κορυφής, λοιπόν, στο Ελσίνκι, όπου το αεροσκάφος που τον μετέφερε καθυστέρησε μία ολόκληρη ώρα να προσγειωθεί με αποτέλεσμα ο Βλαντιμίρ Πούτιν να στήσει τον Ντόναλντ Τραμπ. Όπως μεταδίδουν τα διεθνή μέσα, ο Αμερικανός Πρόεδρος περίμενε στο ξενοδοχείο με την Μελάνια και ξεκίνησε καθυστερημένα, οπότε ο Βλάντιμιρ Πούτιν έφτασε πρώτο στο προεδρικό μέγαρο του Ελσίνκι για τη Σύνοδο Κορυφής. Με αυτόν τον τρόπο, λένε οι κακές γλώσσες, πήρε το αίμα του πίσω για το στήσιμο. Πάντως, ο Τραμπ δεν πρέπει να το πάρει προσωπικά, θεωρώ, καθώς στο παρελθόν ο Πούτιν έχει έτσι στήσει και άλλους ηγέτες, όπως την Αγγέλα Μέρκελ, που το πασκευτό, τον Πάπα Φραγκίσκο και τη Βασίλισσα Ελισάβετ, την οποία έστησε και ο ίδιος Ντόναλντ Τραμπ για ένα ολόκληρο τέταρτο, παρακαλώ, στη συνάντησή του το Σάββατο. Πού το πασκευτό? Έχω δει σε υλικό στο διαδίκτυο φοβερό. Φοβερή πόζα του Προεδρού, ήταν απίστευτο, δηλαδή η καημένη κρυβόταν από πίσω του, δεν... ήταν πραγματικά πάρα πολύ δυνατό, είχε εξαφανιστεί, τι να πεις, εντάξει και θεριό τύπος έτσι, δεν τον λες και μίνιμαλ. Λοιπόν, να φύγουμε τώρα από τον Πρόεδρο και να πάμε κάπου αλλού. Θέλεις να πάμε τώρα στην υποδοχή των παγκόσμιων πρωταθλητών στη Γαλλία? Όπως είπα και πριν, δυνατά ξεκίνησε η Κυριακή μας χθες με τη νίκη της Γαλλίας στο Μουντιάλ. Οι Γάλλοι λοιπόν με τη νίκη επί της Κροατίας έραψαν το δεύτερο αστέρι στο παγκόσμιο κουστούμι τους και με το χρυσό τρόπαιο στις αποσκευές τους επέστρεψαν στο Παρίσι, όπου θα παρουσιάσουν στους συμπατριώτες τους τη νίκη τους. Χαμούλης λοιπόν, συγχαρητήρια Γαλλία, εύχομαι ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, όπως είπαμε, επανάληψη σε 4 ολόκληρα χρονάκια. Επαναλαμβάνω, 23-10. 2-87 και 3-8 οι γραμμούλες μας. Επίσης, όποιος θέλει να στείλει καινόλιο μήνυμα, λοιπόν, θα στείλει στο 54-626. Δεν το μάθω ποτέ, ρε παιδί μου. Με FM κενό. Αποστολή στο, ναι. Ευχαριστώ για τη διόρθωση. 54-526, λοιπόν, διορθώνω, ναι. Ουδής άσφαλτος, Άντζελα. Πάμε λοιπόν, καλοκαιρινά. Καλοκαιρινά σ' αγαπώ, μοναδικό τραγούδι, τόσα χρόνια πια το έχουμε συνηθίσει, το αγαπάμε, το λατρεύουμε και το ακούμε φυσικά σε όλα τα beach bar, καθώς επίσης και στα βραδινά bar στα οποία βγαίνουμε και περνάμε μοναδικά. Θα σου πω τι έγινε σαν σήμερα λοιπόν 16 Ιουλίου. Καταρχάς χρόνια πολλά στην αδερφή μου, να σε χαίρομαι, να σε γερή δυνατή, ό,τι ποθείς να το πάθεις. Το 1661 το πρώτο χαρτονόμισμα στην Ευρώπη τυπώνεται από την τράπεζα της Στοκχόλμης. Λίγο αργότερα το 1950... Λοιπόν, 173.000 δόση βάση, 850 θεατές, ρεκόρ για ποδοσφαιρικό αγώνα, παρακολουθούν στο Μαρακανά την αναμέτρηση Βραζιλίας Ουρουγουάης για το 4ο παγκόσμιο κύπελο. Ο αγώνας λήγει 2-1 υπέρ της Ουρουγουάης που κατακτά το Μουντιάλ. Το 1969 τώρα εκτοξεύεται το διαστημόπλιο Apollo 11 με τους αστροναύτες Neil Armstrong, Buzz Aldrin και Michael Collins με προορισμό τη Σελήνη, καλέ, το φεγγάρι μας. What else?
Τώρα θα φύγουμε και θα πάμε στο Μαξίμου. Θα σκάγαν, δεν το έλεγα. Όλοι οι Έλληνες, λέει, καταλαβαίνουν γιατί η Νέα Δημοκρατία εφευρίσκει ανύπαρκτα, έτσι σκάνδαλα. Σου έχω πολύ υλικό σήμερα. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Οι απαντήσεις, λέει, στην ενορχιστρωμένη έτσι επίθεση λάσπης του αρχισυντάκτη των εφημερίδων του κυρίου Μαρινάκη και παρεπιπτόντος αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας, καθώς και της βοηθού του κυρίας Σπυράκη, θα δοθούν από τους θυγόμενους εκεί που ορίζει ο νόμος, δηλαδή στις αίθουσες του δικαστηρίου. Where else, άλλωστε. Ωστόσο, οι Έλληνες, λέει, καταλαβαίνουν γιατί η Νέα Δημοκρατία εφευρίσκει ανύπαρκτα σκάνδαλα. Η κυβέρνηση από μεριά της βγάζει τη χώρα από τα μνημόνια στα οποία η Νέα Δημοκρατία την καταδίκασε. Η υπόθεση Νοβάρτης οριμάζει και εγκυμονεί. Ενώ ο κύριος Μητσοτάκης κάποια στιγμή θα πρέπει να δώσει εξηγήσεις για το πόθεν έσχες του. Μεγάλο, λέει, το στρατηγικό αδιέξοδο και δικαιολογημένος ο πανικός. Και πώς θα το κρύψουμε, άλλωστε, αναφέρει η ανακοίνωση του γραφείου τύπου του Πρωθυπουργού. Αχ, μπρεγμένη σανίδα μας περιμένει, θαρώ. 20 και 20 λαϊκιστή, 8 και 20 λοιπόν, έχει πάει η ώρα, βρισκόμαστε ακόμη στην πρώτη ώρα της εκπομπούλας μας, επαναλαμβάνω 23, 12, 87 και 3 οχτάρια, μπορείτε να μας καλέσετε, να μας πείτε ό,τι σας επιθυμείτε, εκτελώ και χρέη ψυχολόγου σήμερα, why not. Θέλω να μάθω επίσης τι γίνεται στη Χαλκιδική. Όσοι διαμείνατε και δεν γυρίσατε χθες, αποφασίσατε σήμερα να συνεχίσετε τα μπάνια σας και τη διασκέδασή σας γενικότερα, θέλω να με καλέσετε και να μου δώσετε εικόνα για το τι γίνεται εκεί λοιπόν στην όμορφη Χαλκιδικούλα μας. Ο καιρός, όπως είπα, καλά κρατεί, δυνατός, πάρα πολύ ζέστη. Είμαστε γύρω στις 8.30 ώρα και έχουμε περίπου 34 βαθμούς υποσκιά ακόμη. Είναι τραγικό. Τις επόμενες μέρες να δείτε όπου θα βαρέσει 40 και θα είναι ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα. Γι' αυτό να εφιστήσουμε την προσοχή στις ομάδες που είναι υψηλού κινδύνου, στις ηλικίες τις προχωρημένες, σε ανθρώπους που αντιμετωπίζουν προβλήματα ηλικίες. Λίγο ας προστατευτούν τις επόμενες ημέρες. Μέχρι και την Κυριακή, λοιπόν, προβλέπεται τεράστιος καύσωνας. Επομένως, πάρτε τα μέτρα σας, πολλά νερά. Αρκετή δροσιά, αποφύγετε τις μετακινήσεις χωρίς λόγο και δει στο κέντρο της πόλης, έτσι. Πηγαίνετε στον πιο κοντινό προορισμό, βουτήξτε το κορμάκι σας, νομίζω πάει καλά, έχουμε γραμμούλα. Παρακαλώ. Καλησπέρα, το βουτάω το κορμάκι μας. Α, το βουτάτε το κορμάκι σας και πολύ καλά κάνετε. Από πού μας καλείτε, Χαλκιδική μυρίζομαι, ε? Χαλκιδική στο δεύτερο πουδάρ. Α, αυτά είναι. Πάρα πολύ είναι ωραία. Στα ψακούδια. Αυτά είναι, εξαιρετικά. Για πες μου, Δήμαρχε, πώς θα περνάς εκεί στα ψακούδια. Πολύ καλά, κοπέλα μου. Κάθε μέρα διασκέδαση, κάθε μέρα νικήτη. Χθες είχαμε εδώ στο ξενοδοχείο Cromwell Resort σε ψακούδια. Είχαμε πολύ ωραία ελληνική βραδιά. Ναι. Σας έστειλα το βίντεο. Τις προάλλες το είχαμε είδα, αραβική, το είδα. Αραβική βραδιά. Σας έστειλα πάλι το βίντεο. Πάρα με πολύ ωραία. Με τα ψαράκια μας, με τα φαγητάκια μας. Τι άλλο θέλεις πια, δηλαδή νομίζω ότι ο παράδεισος βρίσκεται στα πόδια σου. Θα ρω ότι αν γκρινιάξεις ή αν παραπονεθείς, θα είσαι αν μη τι άλλο, ξέρω εγώ, αχάριστος στη ζωή σου, ε? Όχι, δικιά μου, όχι, όχι. Από κόσμο έχω πώς και... πάμε? Από κόσμο έχει πάρα πολλούς ξένους. Ναι. Οι Έλληνες. Το διαπίστωσα και εγώ αυτό χθες που επισκέφτηκα την Χαλκιδική και τα είδα έμαθα, ότι... Ναι. Πώς? Τα έμαθα. Ναι, η ναι. Κατασκοπία μου κάτι έκανε. Ναι, το γνωρίζω ότι το έμαθες. Επομένως, ήταν ψιλοϊκόγνητο αρχικά τη ξεκίνησε δηλαδή, αλλά εντάξει, τελικά, επειδή με είδε αρκετός κόσμος, λέω εντάξει, θα το βάλουμε και στο social media, δεν το γλιτώνουμε έτσι κι αλλιώς. Καλά. Λοιπόν, ναι. Ναι, καλά ήταν, είχε πάρα πολύ ωραίο καιρό. Η αλήθεια είναι ότι είχε και το αεράκι αυτό που λατρεύω και αγαπώ. Δεν ήταν αυτός ο καύσωνας ο αριστημένος που λες, άμα δεν μπορώ να πάρω ανάσα και πνίγομαι και πεθαίνω ένα πράγμα και λιώνω. Όχι, ήταν οκ, η φάση, εντάξει. Ήταν πάρα πολύ καλά. Ωστόσο, το ποτηλιάρισμα μετά ήταν τραγικό, δηλαδή 2,5-3 παρακάτι ώρες επιστροφή. Δεν το λες και λίγο. Δεν ξέρω από αυτά εγώ, είμαι από άλλο σχέδιο. Θα μείνεις εκεί για πάντα, δεν θα γνωρίζεις τι θα πει επιστροφή. Εντάξει, πρέπει να γυρίσω πίσω κατά τις 30. Εντάξει, έχεις ακόμα. Αν είσαι εκεί. 16 του μήνα έχουμε ακόμα, στάσου, εντάξει, it's ok, ναι. Νωρίς. Πρέπει να γυρίσω για κάτι που είχαμε πει. Ναι, ναι, σωστά. Και μετά θα ξαναφύγω, αν είσαι εκεί, σου έχω και το κάτι πίσω, αλλά αυτή τη φορά να το πάρεις. Ναι, εννοείται, δεν το συζητώ. Φυσικά. Το λέω και δημόσια στο ραδιόφωνο. Εννοείται. Αφού δεν είχα χρόνο, το ξέρεις ότι τρέχω με την Μπουτίκ Μπομπονιέρη μου, η οποία συνοδεύει και την εκπομπή. Μπουτίκ Μπομπονιέρη, κυρίες και κύριοι, δεν το ξέχασα με αυτά και με αυτά, με το χαμό που δέχομαι με τα μηνύματα. Θα στείλω και εγώ τα χαιρετίσματά μου σε λιγάκι. Δώστε μου λίγο χρόνο, γίνεται ένας χαμούλης. Λοιπόν, Μπουτίκ Μπομπονιέρη, παρακαλώ, ναι, κοντά σας, με 30% έκπτωση για όλες τις νυφούλες οι οποίες θα σπεύσουν και θα εκμεταλλευτούν την εν λόγω προσφορά και δώρο ο στολισμός της εκκλησίας για το μήνα Αύγουστο.
Τώρα βρισκόμαστε απέναντι από τα κημητήρια της Θέρμης, αναπαύσεως 6. Βρισκόμαστε εκεί όλη μέρα, κάθε μέρα, πλην κάποιων ημερών όπου εντάξει, προβλέπετε και λίγη άδεια, να μην πάω και εγώ να ξεκουραστώ λίγες μέρες. Ε? Νομίζω το αξίζω. Έτσι δεν είναι? Πότε θα σε παντρέψω εσένα, τι θα γίνει? Μια και μιλάμε για θέματα γάμου. Αν δεν βρεθεί κανένα καλό κορίτσι, λες, δεν έχω πρόβλημα. Θα επι... Όπως έλεγε και ένας φίλος μου, εντάξει. Αν και είμαστε κάποιες ηλικίες λίγο σιτεμένοι, αλλά... Ο γάμος δεν κοιτά τα χρόνια, το έχω πει. Είναι σαν τον έρωτα ένα πράγμα. Δεν βολεύει να κοιτάμε τα χρόνια. Ναι, έχουμε και τα μέσα. Τα μέσα, τα έξω. Είδες λοιπόν, τζάμπα πράγμα καλέ, δεν το συζητώ. Δούλευα και εγώ σε εταιρεία τέτοια, ξέρεις. Το θυμόμουν, ναι, το θυμόμουν. Κοντρική δεν έχω. Εντάξει, περιμένουμε. Μια χαρά, την καλύτερη δουλειά. Να παντρευτείς, να ησυχάσεις, να κάνεις και τα παιδάκια σου και μια χαρά, να γίνεις οικογενειάρχης άνθρωπος. Τι άλλο θες, το ακόμη είμαι μικρός, δεν άσπισε το παιδί, ακόμη μαύρο είναι. Έχεις ακόμη, ε. Θα το διαπιστώσεις. Εντάξει, it's okay. Θα κατεβώ εγώ, θα σε πάρω 1-2 μέρες πιο προς τα τηλέφωνο. Να με πάρεις. Πολύ ωραία. Για να κανονίσουμε, να βρεθούμε, να είπαμε να πάρεις το κάτι τι σου. Ωραία. Όλα είναι οικολογικά και πολύ καλά. Αφού με ξέρεις, προσέχουμε πάντα. Έτσι δεν είναι, τι τρώμε, ναι, τι καταναλώνουμε και τα λοιπά, εννοείται. Και εμείς προχθές φάγαμε από μια τσιπούρα ο καθένας. Αυτά είναι, σου λέω, εσύ περνάς καλύτερα από όλους μας. Μπράβο. Προσπαθώ, αγαπητό Χριστό τέκνο μου. Αυτά είναι. Εύχομαι λοιπόν να περάσει και σήμερα ένα υπέροχο βράδυ εκεί στην Νικήτη όπου διαμένεις και περνάς καταπληκτικά. Όχι ψακούδια μένω, αλλά ψακούδια. Okay, my fault. Πολύ μακριά από τη θάλασσα, όπως διαπίστωσες. Έλα μου, ρε, εντάξει, ναι. Μην με κάνεις να νιώσω χειρότερα τώρα. Εντάξει, είμαστε στην πόλη και βράζουμε. Και είμαι στη θάλασσα. Είσαι μια χαρά. Θα έρθω ίσως το Σαββατοκύριακο. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Αν έρθω το Σαββατοκύριακο, θα σε πάρω τηλέφωνο. Εντάξει. Okay. Έγινε, χαιρετώ προς το παρόν. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Καλή συνέχεια. Φιλιά. Έλα μου, γεια. Όπως καταλάβατε, κάποιοι κάνουν τα μπάνια τους, περνάνε καταπληκτικά στη Χαλκιδική και εμείς εδώ σιγοβράζουμε σαν τον Αστακό ένα πράγμα. Δεν μας πτωεί βέβαια η ζέστη, γιατί εδώ στο Λίμπερο έχουμε φοβερή δροσιά, πάρα πολλές ώρες εκπομπές οι οποίες σας συντροφεύουν κατά τη διάρκεια των αδειών σας. Όσοι είστε καθοδό να προσέχετε πάρα αυτά. Επίσης ενημερώνομαι εδώ από το διαδίκτυο ότι από πολλά μηνύματα που δέχομαι στο inbox ότι συνεχίζουν και σήμερα οι επιστροφές της Χαλκιδικής από χθες. Κάποιοι διέμειναν εκεί και χθες το βράδυ για να αποφύγουν το ποτηλιάρισμα, να δουν και με την ησυχία τον τελικό λοιπόν του Μουντιάλ στα σπίτια τους, στα εξοχικά τους και στα καταστήματα εστίασης εκεί λοιπόν στην όμορφη Χαλκιδική και στα δύο τέλεια πόδια και ειδικά στο δεύτερο που αγαπώ πάρα πολύ. Τα φιλιά μου χθες στο Ethnic που ήμουν εκεί και περάσαμε καταπληκτικά. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα να επαναλάβω 2310287 και 38 για τα τηλέφωνά μας. Ακολουθεί ο λιγόλεπτο διάλειμμα. Εσύ μένεις εδώ με ονειράμα, δεν πας πουθενά, τα λέμε σε λιγάκι. Σαν να μην πέρασε μια μέρα και λίγα λεπτά από το διαφημιστικό μας διαλυματάκι και πάλι εδώ μέσα από τη συχνότητα του Λίμπερο στους 107 και 4 έχω μπερδευτεί με 1000 μηνύματα που έχω λάβει. Θα στείλω χαιρετίσματα σε όλους σας λοιπόν με όσους μιλάω αυτή την ώρα και στο διαδίκτυο. Λοιπόν, θα σε πάω σε ειδήσεις αρχικά. Μιλήσαμε τώρα για τα εγχώρια. Δεν είχαμε και κάτι το ενδιαφέρον μωρέ αυτές τις μέρες. Περιμένουμε πώς και πώς την προεκλογική περίοδο που έπεται. Εκεί να δει ζουμί που θα έχει. Θα σε πάω πάλι στα Κόγκα. Το State Department λοιπόν συζητά με την Τουρκία την πώληση του συστήματος Patriot. Το Αμερικανικό Υπουργείο λοιπόν Εξωτερικών διαπραγματεύεται πιθανή συμφωνία για την πώληση στην Τουρκία του αντιπυραυλικού συστήματος Patriot της Raytheon Co. ως μια εναλλακτική στο ρωσικό σύστημα S-400 που η Τουρκία έχει συμφωνήσει να αγοράσει, δήλωσε σήμερα αξιωματούχος. Είδες, καλά πάνε οι αγοραπολισίες στο εξωτερικό. Και δει στην Αμερική, η πρεσβευτής λέει τον είπα λοιπόν Τίνα Καντανάου, ασκούσα λοιπόν χρέη λέει υπουργού εξωτερικών αρμόδια για τις πολιτικο-στρατιωτικές υποθέσεις, δήλωσε στους δημοσιογράφους ότι αντιπροσωπεία αξιωματούχων της αμερικανικής κυβέρνησης στην αεροπορική έκθεση στο Farnborough είχε συναντήσεις με συμμάχους προβλέποντας την ενίσχυση των αμερικανικών αμυντικών εμπορικών συναλλαγών. Η ίδια δήλωσε ότι το State Department έχει συνομιλίες με την Τουρκία και προσπαθεί να δώσει στους Τούρκους να καταλάβουν τι μπορούμε να κάνουμε σε σχέση με το σύστημα
Patriot. Δεν διευκρίνησε βέβαια αν οι αντιπροσωπείες είχαν συναντήσεις στο περιθώριο της αεροπορικής έκθεσης. Δεν βαριέσαι. Η Τουρκία από την άλλη δέχτηκε επικρίσεις από συμμάχους στο ΝΑΤΟ για την αγορά του αμυντικού αντιπυραυλικού συστήματος S-400 από τη Ρωσία, που προτίθεται να κάνει κάτι που θα έθετε βέβαια σε κίνδυνο την αγορά των μαχητικών αεροσκαφών F-35. Joint Strike της Lockheed Martin. Καλά δεν τα λέω, να δεις και πώς τα κάνουμε κιόλας εδώ. Αχ, καλά κρατούν οι αγοροπολισίες. Εδώ στην Ελλαδίτσα να δω τι θα κάνουμε. Ναι, μεν έχουμε στόλο, αλλά πρέπει να χρησιμοποιηθεί πάρα αυτά έξυπνα και από εκεί και πέρα, όχι μόνο να χρησιμοποιηθεί σε περίπτωση που χρειαστεί, μακάρι να μην χρειαστεί βέβαια ποτέ, αλλά να εμπλουτιστεί και με έξυπνο τρόπο, όχι με ανούσιες αγορές όπως τότε κάποτε, ξέρεις, με το υποβρύχιο και όλο αυτό. Δεν θα σε πάω βέβαια εκεί τώρα. Είναι παλιό το σκάνδαλο και το έχουμε συζητήσει άπειρες φορές και βαριέμαι άλλωστε. Φαντάζομαι και εσείς το ίδιο. Διανύουμε το καλοκαιράκι μας και δεν έχουμε όρεξη τώρα να ασχολούμαστε με όλα αυτά τα σκάνδαλα που έχουν συγκλονίσει την Ελλάδα τα τελευταία χρόνια και πόσο μάλλον έχουν πλήξει και την τσέπη μας ανεπανόρθωτα. Αυτές οι κυβερνήσεις λοιπόν μας έχουν κάνει αρκετό κακό. Αλλά μην φοβάσαι, δεν θα σου μιλήσω καθόλου γι' αυτό τώρα. Λοιπόν, δήλωση λέει Δημήτριο Κεζανέ Τσίπρα. Η συκοφαντή Αλή θα αντιμετωπιστεί στα δικαστήρια, παρακαλώ. Βέβαια, σκάνδαλα κι αυτά. Με δήλωση λέει ο Δημήτρης Τσίπρας και η Ζανέ Τσίπρα τονίζουν. Επειδή τις τελευταίες ημέρες η Νέα Δημοκρατία διοχετεύει σε ΜΜΕ που τη στηρίζουν αθλειότητες, λασπολογίες και χιδεότητες σε βάρος μας προς εξυπηρέτηση προσωπικών και κομματικών συμφερόντων, επισημαίνεται ότι η συκοφαντή είναι αστικό και ποινικό αδίκημα. Δεν δικαιολογείται από κανένα αντιπολιτευτικό μένος και θα αντιμετωπιστεί στα δικαστήρια όπου κάθε νομοταγής πολίτης μπορεί να προσφύγει. Τάδε έφη ο Πρωθυπουργός. Και σία, όμικρον έψιλον. Άντε να δούμε. Σήμερα ένα άλλο κακό το οποίο με στεναχώρησε και εμένα πάρα πολύ. Ένα μεγάλο αντίο είπαμε την Παρασκευή σε έναν αγαπημένο φίλο, τον Μάνο Αντόναρο. Συγκλώνησε η περίληκη μητέρα του, συντετριμμένος ο αδερφός του. Είναι τραγικό όλο αυτό που ζήσαν στην Αθήνα σήμερα. Πλήθος κόσμου, μεταξύ των οποίων συγγενείς, φίλοι, δημοσιογράφοι, πολιτικοί και καλλιτέχνες, βρέθηκαν στην εκκλησία των Αγίων Θεοδόρων στην Καλυθέα για να πούν το ίστατο χαίρε στον Μάνο Αντόναρο. Ο γνωστός δημοσιογράφος πέθανε την Παρασκευή, λοιπόν, όπως είπα, στις 13 Ιουλίου στον Ευαγγελισμό, προσβεβλημένος από την νόσο των Λεγεωνάριων, η οποία τον νίκησε μετά από μάχη λίγων εβδομάδων. Η στιγμή που συγκλώνησε τους παρευρισκόμενους ήταν όταν η περίληκη μητέρα του Μάνου Αντόναρου με τη βοήθεια μιας γυναίκας διέσχισε με πολύ αργά βήματα έτσι τη διαδρομή από την είσοδο του κημητηρίου μέχρι τον χώρο όπου βρισκόταν η σωρός του παιδιού της και το ξέσπασμα σε λυγμούς και αναφιλητά. Ήταν πραγματικά τραγική στιγμή. Συγκλονισμένος ήταν και ο αδερφός του, Ευάγγελος, ο οποίος με ένα λευκό τριαντάφυλλο αποχαιρέτησε τον Μάνο και δέχτηκε τα συλληπιτήρια μεταξύ άλλων από τον υφυπουργό εξωτερικών Terence Quick, πολιτικούς φίλους και πλήθος δημοσιογράφων. Στεφάνια, παρά την παράκληση της οικογένειας αντί Στεφάνων να στηριχτεί οικονομικά τον νηπιοκομείο Καλλιθέας, έστειλαν μεταξύ άλλων ο πρόεδρος της Βουλής, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας και η ΕΣΥΑ. Το περιμέναμε άλλωστε, είναι τραγικό, δηλαδή τι να πω, εναντίο να πούμε και σήμερα εμείς ο κόσμος πλέον του Λίμπερο, σε έναν πάρα πολύ καλό φίλο, σε έναν εξαιρετικό δημοσιογράφο, σε μια εξαιρετική προσωπικότητα. Ας αλλάξουμε ωστόσο κλίμα. Λοιπόν, θα σε πάω σε άλλο θεματάκι τώρα. Στα μαχαίρια λέει πρώην ζευγάρι του Power of Love. Έξαλλη Τζούλια λέει με δηλώσεις του Μιχάλη. Τι νόμιζες, θα τα αφήσω έτσι το τηλεπαιχνίδι? Όχι βέβαια, είναι δυνατόν η αρχικοτσοβόλη εδώ πέρα του Λίμπερο? Δεν θα ασχοληθεί με αυτό, έτσι θα τα άφηνα. Δεν πρόλαβα, λέει, να βγουν από το Power of Love και χώρισαν. Ο λόγος για την Τζούλια και τον Μιχάλη, η σχέση των οποίων φαίνεται πως δεν άντεξε έξω από το σπίτι του έρωτα. Μάλιστα, ο Μιχάλης σε δηλώσεις του στο Gossip TV αναφέρθηκε στο τέλος της σχέσης του με την Τζούλια, τονίζοντας μεταξύ άλλων ότι με την Τζούλια μέσα στο παιχνίδι, τουλάχιστον από την πλευρά του, και λέγοντας καθαρά, γιατί μπορεί να μιλήσει με απόλυτη σιγουριά για τον εαυτό, ότι ήταν κάτι όμορφο, πολύ δυνατό, γεμάτο έτσι συναισθήματα, ξέρεις εσύ τώρα, αγαπούλες, αγκαλίτσες, πεταλουδίτσες και όλο αυτό, εν πάση περιπτώσει. Θα ήθελα, λέει, να το ζήσω όλο αυτό και έξω από το παιχνίδι, γι' αυτό και επέλεξα, λέει, να παραμείνω στην Αθήνα για 2 εβδομάδες και να μην πάω να δω τους γονείς μου. Τελειώνοντας όμως το παιχνίδι, αντίκρισα, λέει, μία τελείως διαφορετική συμπεριφορά που δεν νομίζω να μου άξιζε όλο αυτό. Έχω μάθει, λέει, να σέβομαι τους ανθρώπους, αλλά και καταστάσεις, γι' αυτό και έδωσα όσο χρόνο μου ζητήθηκε να δώσω για να νιώσει καλύτερα η σύντροφός μου. Είδα, λέει, όμως αδιαφορία, κάτι που με ενόχλησε πάρα πολύ και με έβαλε σε σκέψεις. Τι να πω τώρα,
Η Τζούλια δεν άφησε τις δηλώσεις και τα σχόλια που ακολούθησαν αναπάντητα. Όχι που θα τον άφηνε δηλαδή, ε. Το ότι δεν μιλάω και δεν δίνω λέει απαντήσεις δεν σημαίνει ότι αυτά που λένε άλλοι ισχύουν κιόλας. Να μάθετε να ακούτε και τις δύο πλευρές πριν κρίνετε, έγραψε στο Instagram. Και εδώ που τα λέμε φίλες και φίλοι, πάντα υπάρχει, υπάρχει μάλλον σε μια ιστορία το τρίπτυχο των εκδοχών. Είπε, είπα, αλλά και τι ισχύει στην τελική, ε. Για σκέψου. Εγώ δεν θα σε πάω Χαβάη, όμως θα σε πάω πάλι στη Γαλλία, στους νικητές μας λοιπόν, του Μουντιάλ. Πρόσεξε τι θα κάνουν, τρελαίνομαι για τέτοια. 6 σταθμοί λέει του μετρό θα μετανομαστούν προς τιμή των νικητών του Μουντιάλ. Όχι που δεν θα το κάνα και αυτό. Αχ, θα τα γούσταρα και σε άλλα μέρη του πλανήτη, γιατί όχι και εδώ, ε. Μετανομάζει λέει 6 σταθμούς του υπόγειου σιδηροδρόμου η Γαλλική Υπηρεσία Μεταφορών του Παρισιού, RATP, προς τιμή των νικητών του Παγκόσμιου Κυπέλου Ποδοσφαίρου. Ένας από αυτούς λοιπόν, ο Notre Dame de Champs, δεν ξέρω αν τα λέω και σωστά, δεν είναι μεγάλη δούλα. Θα μετονομαστεί σε Notre Dame de Champs, κάπως έτσι δηλαδή. Αχ, είμαι Γερμανίδα, sorry, δεν το έχω καθόλου. Ο δικός μας Dupier de Champs, προς τιμή του Ομοσπονδιακού Τεχνικού της Εθνικής Γαλλίας, Dupier de Champs. Ο σταθμός λοιπόν Victor Hugo μετονομάζεται σε Victor Hugo Loris από το όνομα του τερματοφύλακα της Εθνικής Hugo Loris, ενώ ο σταθμός Bercy θα ονομαστεί σε Bercy Le Bleu. Λοιπόν, τώρα ο σταθμός Charles de Gaulle Etoile, πω από τι ισπανικό σύριαλ μου θυμίζει, μετονομάζεται σε On the Etoile, αντικαθιστώντας τον αείμνηστο ηγέτη με το σύνθημα «Έχουμε δύο αστέρια». Αυτά είναι. Ένα αστέρι για κάθε νίκη σε Μουντιάλ και ένα αστέρι βρίσκεται εδώ λοιπόν πίσω από το μικρόφωνο. Το ήξερες ότι στέλνες στα ιταλικά σημαίνει αστέρι? Στο λέω λοιπόν και αυτό. Η Αγγλία, η οποία προκάλεσε έκπληξη σε πολλούς φτάνοντας μέχρι τους ημιτελικούς, έχει μετονομάσει το σταθμό του υπόγειου Southgate σε σταθμό Gareth Southgate προς τιμή του αρχηγού της Εθνικής Αγγλίας. Σε λιγάκι τι σου έχω. Βαγγέλης Καράλης από Αθήνα λοιπόν, Label News, όλα στη φόρα θα μας τα πει. Μείνε εδώ, σε 2-3 λεπτά τον έχω στον αέρα κοντά μας και θα μας πει τι συμβαίνει στην Αθήνα. Σκάω κι εγώ να μάθω τι γίνεται. Μείνε εδώ. Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και το αγόρι μου από την Αθήνα στη γραμμή. Βαγγέλης Καράλης, όλα στη φόρα, Label News, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Καλά, καλά, μια χαρά. Θέλουμε να μάθουμε τα πάντα, τι γίνεται στην Αθήνα και όχι μόνο, all over. Θέλω να μου τα πεις όλα. Σε νέα ώρα, έτσι, και ανανεωμένη. Ακριβώς, έχουμε αλλαγές εν ώψη του καλοκαιριού. Επομένως, ναι, θα τα λέμε σε νέα ώρα από εδώ και πέρα. Για πες μου, Βαγγέλη μου, τι κάνεις αρχικά, είσαι καλά? Καλά, μια χαρά. Α, περιμένουμε και εμείς σιγά σιγά και έχουμε μέλλον ακόμα, έτσι, να κάνουμε λίγο ημέρες διακοπές, διότι όλα θέλουν τον χρόνο τους και τον χώρο τους. Έτσι. Ασφαλώς, εννοείται. Πρέπει να γεμίσουν οι μπαταρίες. Άλλωστε, προβλέπεται βαρύς ο χειμώνας, με πάρα πολλές δραστηριότητες και πολύ τρέξιμο για εσάς τους δημοσιογράφους. Πάρα πολλά, Να είμαστε καλά. Θα δούμε, ξέρω εγώ. Δεν πείζω. Νομίζω, ναι. Και εμάς τη δουλειά μας είναι το κακό ότι κάθε καλοκαίρι, κάθε χρόνο, στην ουσία μένουμε άνεργοι, έτσι. Κάπως ευτυχώς, έτσι, ναι. Ναι, έτσι. Αυτή τη στιγμή, εντάξει, και η εκπομπή στη φόρα θα συνεχίσει κανονικά στο ART, εντάξει, το site, το Labor News συνεχίζει κανονικά. Το οποίο δεν σταματά. Ποτέ. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις κιόλας, εντάξει. Η δουλειά μας μαζί με τα αρνητικά, τα αρκετά που έχει και αυτό ότι υπάρχει μια αβεβαιότητα. Ναι, αλλά εντάξει, μην γκρινιάζουμε, είναι μια δουλειά που για λίγους, αλλά εμείς οι λίγοι που την κάνουμε και εσύ μαζί και όλη η ραδιοφωνική παραγωγή, ακριβώς, οι δημοσιογράφοι του Λίμπερο με καταλαβαίνουν, δεν θα μπορούσαμε χωρίς αυτή τη δουλειά. Νομίζω πως ναι. Ισχύει, ναι. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο πλην αυτού που αγαπάμε. Συμφωνείς, και εσύ σε αυτό. Το ζεις μάλλον έμπρακτα. Απόλυτα. Μαζί μας, έτσι ακριβώς. Για πες μου λιγάκι, τι είπες. Οι μεγάλες αγάπες έχουν και βάσανα. Εννοείται. Λοιπόν, και βάλεσαι από τα βάσανα και πρέπει να τα αντιμετωπίσεις και όλες σε καιρούς χαλεπούς. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Είναι το περιστατικό που έγινε το Σάββατο, που φυσικά έχει συγκλονίσει όλη την Ελλάδα. Ναι. Πρόκειται για τον ευνίδιο θάνατο του Σοκράτη Κόκαλη. Τι ιστορία κι αυτή, ρε Βαγγέλη, τι γίνεται, για πες μου. Πρόκειται για τον γιο του Σοκράτη Κόκαλη, τον μικρότερο γιο, τον τέταρτο γιο. Ναι. Μόλις 34 ετών λοιπόν, σε ένα επαγγελματικό του ταξίδι στις ΗΠΑ, συγκεκριμένα στο Cleveland, ενώ είχε προγραμματίσει ένα ραντεβού το απόγευμα του Σαββάτου,
καθυστερούσε χαρακτηριστικά να πάει στο ραντεβού. Όταν λοιπόν οι συνεργάτες του πήγαν να δουν τι συμβαίνει στον Σοκράτη, πήγαν στο ξενοδοχείο να δουν τι συμβαίνει, τον βρήκανε νεκρό και οι πρώτες πληροφορίες λένε ότι έφυγε από ανακοπή καρδιάς. Μάλιστα. Εδώ πέρα το δυστύχημα είναι ότι πρόκειται, εκτός το ότι μπορεί να είναι, να ήταν ένα διάσημο πρόσωπο επιχειρηματίας, πρόκειται για ένα νέο άνθρωπο που 34 ετών χάνει τη ζωή του έτσι τόσο ξαφνικά, τόσο απροσδόκητα. Από εκεί και πέρα τώρα, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι όταν ο Σοκράτης Κόκαλης, έτσι, ο μπαμπάς, ας πούμε, ο πρώην πρόεδρος του Ολυμπιακού, ναι, μαζί με την σύζυγό του Ελένη Κόκαλη που έκαναν διακοπές στην Μύκονο, έμαθαν το συγκεκριμένο δυσάρεστο γεγονός, έπαθαν σοκ όπως είναι λογικό, οι πληροφορίες τους θέλουν να καταραίουν κυριολεκτικά. Όπως κάθε γονιός ο οποίος θα έχανε το παιδί του. Ακριβώς, έτσι ακριβώς θα έλαμε. Έτσι ακριβώς θα έλαμε. Μην μπορώντας έτσι να συνειδητοποιήσουμε το τι έχει συμβεί. Να πούμε ότι αμέσως το Ίδρυμα Κόκαλη έβγαλε έτσι μια πολύ σύντομη ανακοίνωση που λέει «Η οικογένεια Κόκαλη με βαθύτατη θλίψη ανακοινώνει τον ευθύνδιο θάνατο του Σοκράτη Κόκαλη ετών 34 κατά τη διάρκεια επαγγελματικού ταξιδιού του στο Κλίβελαντ, τον ΗΠΑ, Σάββατο 14 Ιουλίου 2018». Όλος ο Ολυμπιακός φυσικά θρηνεί τον θάνατο του Σοκράτη Κόκαλη, καθώς ο μικρός, όπως τον αποκαλούσαν, ήταν και αντιπρόεδρος στην ομάδα του Ολυμπιακού, με σύστηες ερυθρόλευκες σημαίες στο Καραϊσκάκι και σε όλους φυσικά τις ομάδες του Ολυμπιακού σε όλα τα αθλήματα. Ανακοινώσεις έβγαλαν τα πολιτικά κόμματα, οι ομάδες, έτσι, Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ, ΑΡΙΣ, ΑΕΚ κτλ. Όπως είναι λογικό, τα συλληπιτήρια. Να πούμε λίγα λόγια για τον Σοκράτη Κόκαλη, ο οποίος ασχολούταν με τις επιχειρήσεις του πατέρα του, τις κατασκευαστικές επιχειρήσεις κυρίως. Όπως είπαμε, ήταν αντιπρόεδρος στον Ολυμπιακό από το 2010, γι' αυτό έβγαλε και ανακοίνωση φυσικά και ο Ευαγγέλης Μαρινάκης. Αυτό τώρα που κάνει ακόμα αυτό το περιστατικό ακόμα πιο θλιβερό, είναι ότι σχεδίαζε άμεσα, πολύ σύντομα, να ανέβει τα σκαλιά της εκκλησίας. Αλήθεια. Ναι. Δεν το ήξερα αυτό. Με μια επίσης γνωστή νεαρή κοπέλα, την Μαρία Τσούτσια, είναι η κόρη του πρώην εκδότη Γιώργο Τσούτσια. Ήταν η επόμενη μου ερώτηση, με κάλυψες, ναι. Κοσμικογράφου, παύλα δημοσιογράφου Αμφής Κασιμάτη, είναι διακοσμήτρια στο επάγγελμα. Είναι η γυναίκα που λένε οι φίλοι του Σοκράτη Κόκαλη ότι του άλλαξε 180 μοίρες τη ζωή. Δηλαδή τι εννοώ, εντάξει, ένας νέος άνθρωπος, παλαιότερα έπαιζε και DJ σε μαγαζιά και τα λοιπά, ήταν ένας άνθρωπος που άρεσε έτσι η κοσμική ζωή, το lifestyle. Όταν όμως γνώρισε την Μαρία, άλλαξαν όλα άλλαξαν, ναι, αφοσιώθηκε στην σχέση του, 5 χρόνια μαζί, σχεδίαζαν το χειμώνα μάλιστα να συγκατοικήσουν. Αχ, δεν το ήξερα, είχα μείνει στη σχέση, ότι πάνε πάρα πολύ καλά, ότι γενικά βαίνει καλώς η σχέση και ασφαλώς με σοβαρό σκοπό, αλλά δεν ήξερα ότι σχεδίαζαν και το γάμο άμεσα. Κοίτα να δεις. Σχεδίαζαν έτσι να συγκατοικήσουν τον χειμώνα και να ανεβούν πολύ σύντομα και τα σκαλιά της εκκλησίας. Ο θάνατος όμως δυστυχώς όρισε τους δύο νέους ανθρώπους. Συλληπιτήρια αυτές τις στιγμές, δεν μπορεί να πεις πολλά, να μεταφέρει το ρεπορτάζ έτσι με σεβασμό. Από εκεί πέρα ό,τι παραπάνω πεις, νομίζω δεν χρειάζεται. Δεν νομίζω, ναι, ότι χρειάζεται, ναι. Αυτό ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, ας από αλλάξουμε εκεί κλίμα. Και πέρα τώρα, ναι, να αλλάξουμε κλίμα. Να πάμε λίγο σε τηλεοπτικό ρεπορτάζ. Με τον Γιώργο Παπαδάκη να θέλει να κάνει αλλαγές στην εκπομπή του. Όπως είναι γνωστό, η φετινή σεζόν, τέλος πάντων, περσινή, πώς να το πούμε, τέλος πάντων, για αυτούς που σταμάτησαν, περσινή,
Δεν τον βρήκε πρώτο στα νούμερα τηλεθέασης, στο Καλημέρα Ελλάδα, μια εκπομπή που εδώ και 30 χρόνια, δεν κάνω λάθος, στον Αντένα ήταν πρώτη και με διαφορά σε αυτή τη ζώνη, την πολύ πρωινή ζώνη που λέμε, χωρίς να έχει κάποιον άλλον αντίπαλο απέναντί του. Ο οικονόμου απέναντι στο Sky με την εκπομπή σήμερα, όχι μόνο τον κόντραρε στα ίδια, αλλά πέρασε, περνούσε πρώτος σε τηλεθέαση με διαφορά μέχρι και 8 μονάδες τηλεθέασης. Ο Γιώργος Παπαδάκης λοιπόν και ο Αντένα σε πανικό προσπαθούν να σώσουν την κατάσταση. Γι' αυτό έτσι με μια κίνηση ΜΑΤ αλλάζουν την ώρα εκπομπής. Δηλαδή αντί για 7 η ώρα που ξεκινούσε το Καλημέρα Ελλάδα, θα ξεκινάει στις 6 το πρωί. Μια ώρα νωρίτερα, ναι, προσπαθώντας έτσι να κάνουν τους τηλεθεατές να μείνουν στο Καλημέρα Ελλάδα, να μείνουν στον Αντένα πριν ξεκινήσει ο κύριος Οικονόμου με την συμπαθέστατη συμπαρουσιάστριά του στο Sky. Ανταγωνιστικά πάνε, βέβαια. Ναι, κάποιοι λένε βέβαια, αρκετοί λένε ότι δεν φταίει η ώρα, ότι ίσως ο κύριος Παπαδάκης είναι εντάξει, ένας παρουσιαστής, δημοσιογράφος που κανείς δεν μπορεί να πει κάτι για την αξία του, αλλά λένε ότι ίσως να έχει κουράσει τόσα χρόνια και να μην φταίει η ώρα. Και να λες να φταίει τελικά και ο κορεσμός στην τηλεόραση και η ύπαρξή του στο ίδιο κανάλι και με την ίδια θεματολογία, το πιστεύεις και εσύ αυτό? Είναι και λογικό κιόλας. Είναι και λογικό, όσο πετυχημένη να είναι μια εκπομπή, όσο καλός να είναι ένας παρουσιαστής και δημοσιογράφος, όσο καλή ομάδα και να έχει, όταν είσαι συνέχεια κάπου 30 χρόνια τα ίδια και τα ίδια, λογικό είναι κάποια στιγμή ο τηλεθεατής να βαρεθεί κιόλας. Νομίζω ότι ναι, πρέπει και να γίνουν αλλαγές. Δυστυχώς, ναι, όπως σε όλα τα επαγγέλματα καριέρας. Καλό είναι, θεωρώ, κάποιος να φεύγει όταν είναι στο απόγειο της δόξας του. Με βρίσκει σύμφωνα. Θα δώσω παράδειγμα για εμένα η Ρούλα Κορομιλά, που πολύ σοφά σταμάτησε την τηλεόραση όταν η ίδια έκρινε, όταν ακόμα κόσμος την θυμότανε από τα μεγάλα, τα τεράστια σοου που έκανε, τον Μπράβο Ρούλα κτλ. Ωραίο παράδειγμα, ναι, Ρούλα. Ναι, προσπάθησε να επανέλθει στο Ε με μια εκπομπή τύπου σοου, δεν πέτυχε, μια τεράστια αποτυχία, πέτυχε παταγωδός η Ρούλα Κορομιλά. Τζάμπα θεωρώ ότι έτσι αμαύρωσε το όνομά της, ενώ θα μπορούσε να είχε σταματήσει πολύ ψηλά, έτσι. Ενώ σε αντίθετη περίπτωση, ο Γιώργος Μαρίνος, να πούμε, και ο Μικρούτσικος, παρόλο που πολλοίς κόσμος, κυρίως με τον Μικρούτσικο, μπορεί να μην του αρέσει, μπορεί να λέει διάφορα για τις εκπομπές που παρουσίαζε, παρόλα αυτά σταμάτησε όταν έπρεπε, με το τηλεοπτικό κοινό να το θυμάται, με τις τεράστιες επιτυχίες, είτε πρόκειται για κοινωνικές εκπομπές, είτε για show, είτε για reality, τις εποχές όμως που χτυπούσε 70%. Ναι, κάτι κόκκινα, έτσι τότε, θυμάσαι. Ναι. Καμία σχέση με τα νούμερα που βλέπουμε και συνηθίζουμε να ακούμε σήμερα από εσάς τους δημοσιογράφους, τις έρευνες που κάνετε για αυτή την κατάσταση. Είναι καλό για εμένα να σταματά σε όποιο επάγγελμα και στον ποδόσφαιρο ακόμη, στο σημείο που ο κόσμος έτσι σε έχει ψηλά και είσαι στις δόξες σου. Δηλαδή να μην ρίξεις το όνομά σου και την αξία σου. Ναι. Έτσι ακριβώς. Φυσικά ζούμε και σε μια εποχή που τα χρήματα παίζουν επίσης πολύ σπουδαίο ρόλο. Και είναι κυρίως δύναμη, πάνω απ' όλα. Έτσι δεν είναι. Ο καθένας τώρα είναι και το τι προτεραιότητες βάζει στη ζωή του. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν. Ένα ακόμη τηλεοπτικό ρεπορτάζ πολύ σύντομο. Πάμε στο Ε. Στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων, κεντρικό δελτίο είναι το καθημερινό βραδινό δελτίο, τον 8 που λέγαμε παλιά. Τώρα έχουν αλλάξει λίγο οι ώρες, αλλά για να καταλάβει ο κόσμος, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων είναι το βραδινό δελτίο ειδήσεων του κάθε τηλεοπτικού σταθμού. Η Έλλη Στάι φαίνεται ότι θα είναι η παρουσιάστρια. Βρίσκεται πολύ κοντά να κλείσει με το Ε, να κρεμίσει στην ουσία ένα ραντεβού. Είναι σχεδόν σίγουρο. Είναι βέβαιο, έτσι να υποθέσουμε. Ναι. Η σιδηρά κυρία της τηλεόρασης, όπως. Μου αρέσει πάρα πολύ η Έλλη Στάι. Φοβερή προσωπικότητα, νομίζω. Ναι. Επιστρέφει τηλεοπτικά, θα κάνει και κάποια εκπομπή δική της επίσης πολιτικού περιεχομένου. Εκεί πέρα τώρα είναι ότι όταν το άκουσε αυτό ο Νίκος Ευαγγελάτος, ότι σοκ, την έτσι. Θέση του παίρνει Έλλη Στάι, μην τον είδατε σοκ. Τον Νίκο. Ναι. Εξαφανιζόταν. Δεν έτρεχε. Ναι, διότι δεν είναι μόνο ότι το Ε απέλυσε τον Νίκο Ευαγγελάτο. Είναι ότι έχει και είναι στα μασέρια με την Έλλη Στάι. Θυμόμαστε μια συνεργασία είχε γίνει, το 2006.
Είχαν αναλάβει μαζί το 2006 το δελτίο ειδήσεων του Αθένα. Μπράβο, ναι, ναι. Σκοτώθηκαν στην κυριολεξία. Κρατάει χρόνια η Κολόνια, λοιπόν. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο, βέβαια. Ναι, βέβαια. Μα είναι, είχαν βγει τότε και είχαν κάνει δηλώσεις ένα-δύο χρόνια μετά και είχαν πει ότι ήταν η χειρότερη συνεργασία που είχαν, ήταν μια συνεργασία εφιαλτική. Ναι. Είχαν δηλώσει τότε και οι δύο. Και 12 χρόνια μετά που κρατάει αυτή η κόντρα έρχεται τώρα η Έλλη Στάι και την παίρνει την θέση του Νίκου. Κοίτα να δεις τι γίνεται μετά από χρόνια. Έτσι είναι αυτά. Τι να πεις, εντάξει. Πάντως εγώ όλα νομίζω είναι κύκλος. Ότι... Ναι, ασφαλώς. Όλοι γυρίζουν. Αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή επιλογή της εν λόγω κυρίας να βρίσκεται αυτή τη στιγμή και πάλι στο γυαλί του καναλιού στο οποίο αναφερόμαστε. Μ' αρέσει. Είναι ευχάριστη προσωπικότητα, πάρα πολύ καλή στη δουλειά της, θεωρώ. Αμερόληπτη. Δεν χρωματίζεται εύκολα η Έλλη Στάι, από ό,τι έχω δει. Να. Νομίζω ότι είναι έχει αντικειμενική. Ένα κύρος. Ναι, ένα αυτό ακριβώς. Είναι αντικειμενική. Ο τρόπος που μιλάει νομίζω ότι είναι φοβερός. Δύσκολα βλέπεις δημοσιογράφους οι οποίοι ξέρουν να μιλάνε, ξέρουν να τοποθετούνται και δεν χρωματίζονται πάνω απ' όλα, γιατί συνήθως όλοι είναι υποκινούμενοι μέσα από τα κανάλια. Και θεωρώ ότι ναι, κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά της. Μπράβο, πολύ καλή επιλογή. Εμένα μου άρεσε. 12 points goals. Αυτό το σχήμα του Αίτσιλον, διότι τα δελτία ειδήσεων έχουν άρωμα γυναίκας με την Έλλη Στάι, την Δίνα Δρούγκα στο καθημερινό μεσημεριανό δελτίο και την Αμαλία Κάντζου στα Σαββατοκύριακα. Δηλαδή τρεις γυναίκες. Καλύπτουν δηλαδή τα νέα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Νέο, ναι, πάρα πολύ ωραία κίνηση. Γυναικεία υπόθεση μάλλον τα news όλης της εβδομάδας. Χαίρομαι δε όντως. Επιτέλους, ας δούμε και κάτι άλλο. Έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε άντρες πίσω από τις ειδήσεις τόσα χρόνια. Κατά βάση εννοώ, έτσι. Έχουμε δει και άλλους δημοσιογράφους, όπως η Όλγα Τρέμι και πάει λέγοντας. Αλλά κατά βάση, ναι, βλέπουμε αντρικές παρουσίες. Καιρός λοιπόν για ανατροπή. Γιατί όχι. Ενδιαφέρον. Οψόμεθα. Φυσικά. Έτσι. Πολύ ωραία. Άλλα νέα έχουμε. Αυτά να κλείσουμε, ναι, και με κάτι επίσης έτσι λίγο. Σήμερα τα νέα είναι λίγο ανησυχητικά. Να πανικοβληθώ. Εντάξει, σίγουρα είναι κάτι το οποίο είναι δυσάρεστο. Μιλάμε για ένα νέο θανατηφόρο ναρκωτικό που έχει κάνει φράση τέλος πάντων με την ερευνητική έννοια σε όλη την Ευρώπη. Ναι. Εδώ και περίπου 3 καλοκαίρια έχει έρθει και στην Ελλάδα, ναι, αλλά φέτος έτσι έχει, έχει εξαπλωθεί πάρα πολύ και με πολλά ανήλικα θύματα. Πρόκειται για ένα εισαγωγικά, και αυτό είναι και εξαιρετικά επικίνδυνο, αθώο ναρκωτικό. Τώρα πόσο αθώο μπορεί να είναι ένα ναρκωτικό. Πόσο αθώο μπορεί να είναι ένα ναρκωτικό. Πρόκειται για το αέριο του γέλιου, hippie crack το λέμε στην παγκόσμια, στην Ευρώπη κυρίως. Είναι ένα ναρκωτικό το οποίο λειτουργεί με ένα μπαλόνι. Αυτό θα έλεγα τώρα, δηλαδή, τύπου μπαλόνι, ναι. Αυτό είδα και εγώ στο ίντερνετ. Καλά δεν τα λέω. Στο site σου. Πολύ σωστά. Ναι, ναι, το Label News. Είναι ένα μπαλόνι όπου σε μορφή αμπούλας καμουφλαρισμένης με κάποιο είδου κρέμας, ναι, παίρνει ο χρήστης το... φυσώντας το συγκεκριμένο μπαλόνι, του δημιουργούνται αισθήματα όπως είναι το γέλιο, ναι, έτσι έντονο γέλιο. Οι επιδράσεις είναι 30 δευτερόλεπτα μέχρι ένα λεπτό, νιώθει χαλαρωτική αίσθηση. Αυτό όμως που είναι το πρόβλημα είναι ότι ο χρήστης νιώθει αυτή την ευεξία, τέλος πάντων, αυτή τη χαλαρική διάθεση, απόλυψη οξυγόνου. Μέχρι τώρα έχουν σημειωθεί αρκετοί θάνατοι. Αλήθεια, τώρα. Από ανήλικα παιδιά, φυσικά. Εγκεφαλικό επεισόδια, συσκότηση, επιληψία και καρδιακή προσβολή μπορεί να προκαλέσει το συγκεκριμένο αυτό ναρκωτικό. Προβλήματα. Το ακόμη ναι, χειρότερο είναι ότι επειδή ακόμα δεν έχει ταυτοποιηθεί αν είναι ναρκωτικό, αν δεν είναι κτλ. Ναι. Οι επιτίδη τα πουλούν από μπαρ, κλαμπ μέχρι και σε περίπτερα. Κοστίζει μόλις ένα ευρώ. Καταλαβαίνει κάποιος ότι είναι κάτι πάρα πολύ φθηνό. Η αξία είναι φτελής. Δεν το και γι' αυτό είναι καν, πολύ επικίνδυνο. Βέβαια. Αυτό είναι το πολύ επικίνδυνο, ότι απευθύνεται σε πιτσιρικάδες, σε πολύ νεαρά άτομα. Μάλια, Ζάκυνθος, Αγία Νάπα στην Κύπρο είναι δυστυχώς τα νησιά που το συγκεκριμένο ναρκωτικό κάνει θράψη, προκαλώντας τεράστια ανησυχία, με την αστυνομία να συνεχίζει να διεξάγει έρευνες,
Αλλά από εκεί και πέρα είναι και τα χέρια της, ξαναλέμε, δεμένα. Διότι ακόμη ενώ έχει προχωρήσει φυσικά σε συλλήψεις, δεν έχει ακριβώς εξακριβωθεί επίσημα το ότι τι ναρκωτικό είναι κτλ. Προσοχή. Αυτό που το κυριότερο είναι να καταλάβουν και οι νέοι άνθρωποι και οι μεγαλύτεροι όλοι, ότι ναρκωτικό είναι η ίδια η ζωή. Δηλαδή για 30 δευτερόλεπτα, ένα λεπτό να νιώσεις αυτή την αίσθηση, μπορείς να περάσεις τόσο όμορφα με την παρέα σου και με φίλους. Δεν χρειάζεται να βάζεις σε κίνδυνο τη ζωή σου για μια ψευδαίσθηση στην ουσία. Έχεις δίκιο. Σωστά. Νομίζω ότι αυτό είναι το νόημα. Ας κλείσουμε όντως με αυτό το μήνυμα, αν θέλεις, στους νέους που μας ακούν. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να περάσει κανείς καλά και όχι τα ναρκωτικά. Οποιοδήποτε είδους δεν έχει να κάνει, είτε τα σκληρά, είτε τα μαλακά, είτε τα μπαλόνια, είτε οποιοδήποτε ναρκωτικό, εν πάση περιπτώσει. Μακριά από όλα αυτά. Νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε καλά χωρίς όλα αυτά. Με την κατάλληλη παρέα, με καλή διάθεση. Έτσι δεν είναι. Δεν νομίζω ότι όλα αυτά τα χρειάζεσαι για να περάσεις καλά. Όχι. Μακριά από όλα αυτά. Βαγγέλη μου, έτσι να σε ευχαριστήσω. Είναι, έτσι είναι, και πόσο μάλλον κιόλας εκεί πέρα που πας για να περάσεις όμορφα στις διακοπές σου, να καταλήγεις σε νοσοκομείο, έτσι, και χτύπα ξύλο και στον άλλο κόσμο. Δηλαδή, αυτό είναι το, αυτό είναι το χειρότερο, ότι ναι, μπορεί να βρεθείς, ξέρω εγώ, αλλού. Ναι. Είναι μια κόκκινη γραμμή ανάμεσα στο να περάσεις καλά μέχρι έτσι, στο να καταλήξεις σε τραγωδία. Όπως τα λες. Αυτά. Λοιπόν, για άλλη μια φορά να σε ευχαριστήσω που ήσουν μαζί μας. Λοιπόν, εδώ στον Λίμπερο, να σε αποδεσμεύσω. Θα τα πούμε την Παρασκευή πάλι το βραδάκι, μεταξύ 8 και 10. Μέχρι τότε θα έχουμε σίγουρα και άλλα νέα μέσα από το Label News. Καθώς επίσης και στη φορά, όλα, Ευαγγέλης Καράλης. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, να ευχηθώ ένα τέλειο βράδυ. Καλή εβδομάδα. Να είσαι καλά. Τα φιλιά μου στην Αθήνα. Λοιπόν, εμείς να περάσουμε σε ένα σύντομο λιγόλεπτο διαφημιστικό διαλυματάκι. Μην φεύγεις, μείνε εδώ. Σου έχω και εγώ πάρα πολλά νέα, έρευνες και θα σκεφτώ μέχρι τότε τι άλλο. Καλοκαιρινές διακοπές για πάντα. Μακάρι να μπορούσαμε να τα κάνουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε από το λιγόλεπτο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Δεν θα συνεχίσω διακοπές να κάνω εγώ. Εσείς, ωστόσο, όσοι μας ακούτε, ελπίζω να κάνετε διακοπές και να τις συνεχίσετε ίσα-ί. Why not? Καιρού επιτρέποντος, Θεού θέλοντος. Γιατί όχι, βρε παιδί. Η Εθνική, λέει, μας βούλιαξε την Τουρκία στο Πόλο. Ένα καλό ορεκτικό για την Εθνική, ή θα το σφαίρι των ανδρών, το εναρκτήριο παιχνίδι στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Βαρκελόνης. Η ελληνική ομάδα διέσυρε με 27-1 την αδύναμη Τουρκία στο πλαίσιο του τρίτου ομίλου και στρέφει πλέον το ενδιαφέρον της στο μάτς της Τετάρτης 18 Εβδόμου με την Ολλανδία και κυρίως τον ντέρμπι της Παρασκευής 20 Εβδόμου με την Παγκόσμια Πρωταθλήτρια Κροατία. Η Εθνική ξεκίνησε λίγο μουδιασμένα το μάτς, χωρίς ρυθμό στην επίθεση, αλλά ήταν ζήτημα χρόνου να ξεκολλήσει. Τα βαριά χαρτιά της ομάδες, Βλαχόπουλος, Φουντούλης και Γούνας, εκμεταλλεύτηκαν την κλειστή άμυνα των Τούρκων που τους έδινε ξεμαρκάριστα σούτ από την περιφέρεια και σημείωσαν τα πρώτα 8 γκολ του αντιπροσωπευτικού συγκροτήματος. Η πρώτη περίοδος ολοκληρώθηκε 5-1 με τον Σον Μες να πετυχαίνει το μοναδικό τέρμα της Τουρκίας στο μάτς, ενώ στη συνέχεια η πιεστική ελληνική άμυνα απέφερε πολλά κλεψίματα και εύκολα γκολ στην κόντρα, με το δείκτη του σκορ να ανεβαίνει στο 12-1 στο τέλος του δεύτερου οκταλέπτου. Οι διεθνείς δεν χαλάρωσαν σε κανένα σημείο, άλλωστε η διαφορά τερμάτων μπορεί να παίξει ρόλο για την πρώτη θέση του ομίλου, έτσι δεν είναι. Και έφτασαν στο θηριώδες 27-1, παρακαλώ, πετυχαίνοντας 9 γκολ στην τελευταία περίοδο και συνολικά 11 στην κόντρα. Ο Θοδωρής Βλάχος μοίρασε το χρόνο συμμετοχής των δύο τερματοφυλάκων, ο Φλέγκας έπαιξε στο πρώτο ημίχρονο και ο Ζεβεδές στο δεύτερο, ενώ στην άτυχη μάχη για τον πρώτο σκόρερ, ο Γιάννης Φουντούλης με το τελευταίο γκολ του αγώνα έφτιασε στα 6, αφήνοντας στο 5 τους Βλακόπουλο και Γούνα. Να σημειωθεί δε ότι δεν αγωνίστηκε καθόλου μα καθόλου ο Κωνσταντίνος Γενούδινια. Στα 8 λεπτά με πρώτη τα τυπικά γηπεδούχο Τουρκία, 1-5, 0-7, 0-6 και 0-9. Ξημερώματα λοιπόν, ξημερώματα δίνεις δικαιώματα. Πάρα πολλοί κόσμος μας δίνει δικαιώματα έτσι κατά καιρούς να ασχολούμαστε μαζί του. Έλα τώρα και ο Έλληνας και η Μέση Ελληνίδα τα γουστάρει αυτά. Εδώ που τα λέμε είμαστε λίγο κοτσομπόλιδες, γουστάρουμε να ξέρουμε τι κάνει ο γείτονας, η γειτόνισσα, ο πάνω κάτω απέναντι, ο πέριξ της γειτονιάς γενικότερα, έτσι δεν είναι? Και ασχολούμαστε μερικές φορές λίγο παραπάνω υπέρ το δέον, αλλά δεν βαριέσαι. Προκειμένου λοιπόν να γεμίσει η άτονη ζωή κάποιων ανθρώπων με νέα, ασχολούνται με το τι κάνει ο καθένας γύρω του λοιπόν. Κωνσταντίνος Αργυρός, ξημερώματα δίνεις δικαιώματα. Εγώ τώρα πού θα σε πάω? Δεν θα σε πάω στα ξημερώματα και σε κανένα δικαίωμα. Θα μιλήσουμε τώρα για κάτι που κάνει όλος ο κόσμος το καλοκαίρι λίγο παραπάνω. Λοιπόν, γιατί άλλο? Για το σεξ. Νομίζω ότι τα ξέρατε όλα, ε. Γατάκια. Όχι βέβαια.
Πιστεύετε ότι έχετε τέτοια εμπειρία ώστε δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί να σας εκπληξεί? Δεν φαντάζεστε πόσο λάθος κάνετε. Σου έχω έρευνα που αποδεικνύει το άκρος αντίθετο. Λοιπόν, δείτε όχι ένα, ούτε δύο, αλλά 15 πράγματα που σίγουρα δεν τα ξέρατε για το σεξ και τα οποία θα σας φανούν πάρα πολύ περίεργα. Πρώτον, έρευνες έδειξαν ότι τα γένια του άντρα, πρόσεξε τώρα, δώσε βάση, μεγαλώνουν ταχύτερα όχι όταν κάνει σεξ, αλλά όταν περιμένει να κάνει σεξ. Η προσδοκία για την ερωτική πράξη λοιπόν βοηθάει στην γρηγορότερη ανάπτυξη των τριχών στο πρόσωπο. Το ξέρεις, σιγά μην το ξέρεις. Δεύτερον, κατά μέσο όρο το μυαλό του άντρα λέει γυροφέρνει στο σεξ κάθε 7 δευτερόλεπτα. Άντε καλέ. Τίποτα άλλο δεν έχετε να κάνετε οι άντρες, όλη την ώρα εκεί το μυαλό. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάποιος όντως σκέφτεται το σεξ κάθε 7 δευτερόλεπτα. Μπορεί να το σκέφτεται 3 φορές τη μέρα, παράδειγμα. Αλλά η κάθε φορά να διαρκεί μία ώρα. Πω, πω, τι μου λες. Γι' αυτό δεν είναι οι άντρες κεντρωμένοι όταν τους μιλάς. Κατάλαβες, κατάλαβα να λες. Τρίτο, οι βιοχημικές εργασίες και οι ορμόνες που ο εγκέφαλος απελευθερώνει κατά τη διάρκεια του σεξ μοιάζουν με τις διεργασίες που γίνονται βιοχημικά όταν τρώνε σοκολάτα. Για το λόγο αυτό, όταν μια γυναίκα δεν κάνει συχνά σεξ, είναι σύνηθες να αυξάνει, ξέρεις, συνειδητά ή ασυνείδητα τις σοκολάτες που καταναλώνει. Είναι ένας τρόπος και αυτός για εγκεφαλικό οργασμό, θα έλεγα. Τέταρτον, κατά τη διάρκεια του σεξ, ο κάθε άντρας, δώσε βάση τώρα, ναι, και ή κατά μέσο όρο 360 ολόκληρες θερμίδες, παρακαλώ, ανά ώρα. Άκουσες, άκουσαν άλλες. Αναφερόμαστε πάντα στο μέσο όρο, διότι εξαρτάται και από την ένταση της κάθε σεξουαλικής επαφής. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να καίει 500 θερμίδες την ώρα και κάποιος άλλος 100, εξαρτάται. Πέμπτον, σε πολλές περιοχές του κόσμου ο αυνανισμός θεωρείται απέσχυντη πράξη. Στην Ινδονησία, για παράδειγμα, η αυτοικανοποίηση τιμωρείται με αποκεφαλισμό. Πω, πω, μη σου τύχει, Έκτον, το ρεκόρ οργασμών σε μια ώρα ανάμεσα στους άντρες το κατέχει ένας Κινέζος, ο οποίος είχε 16 οργασμούς. Δηλαδή, είχε οργασμό σχεδόν κάθε 4 λεπτά. Άλλη δουλειά δεν είχε. Τι διάολο. Έβδομον, μια έρευνα του Πανεπιστημίου στο Εδιμβούργο έδειξε πως 8 στους 10 άνδρες που έπαθαν καρδιακή προσβολή κατά τη διάρκεια του σεξ είχαν παράλληλα απατήσει τη σύντροφό τους. Είδες, εδώ τιμώρονται άλλα, χρυσό μου. Πήγες να την απατήσεις, πάρε και το κεφαλικό. Και μετά σε τόπο χλωερό. 8. 4 στις 10 γυναίκες έρχονται σε οργασμό κατά τη διάρκεια της νύχτας, ενώ βλέπουν κάποιο όνειρο ερωτικού περιεχομένου συνήθως. Το ποσοστό σε παρόμοια περίπτωση για τους άνδρες είναι το διπλάσιο. Δηλαδή, το 80% που θα δουν ερωτικό όνειρο θα έρθουν στον ύπνο του οργασμού. Και μιας που πιάσαμε τους οργασμούς, να σας πούμε ότι από τα θηλαστικά τον μεγαλύτερο σε χρονική διάρκεια οργασμό το έχει το γουρούνι. Το συμπαθές τετράποδο έχει οργασμό που διαρκεί 30 ολόκληρα λεπτά, παρακαλώ. Το ξέρεις, σιγά μην το ξέρεις. Το νεότερο ζευγάρι λέει γονέων που έχει καταγραφεί ποτέ στην ιστορία είχε 8 χρόνια διαφορά με το πρώτο παιδί. Δηλαδή έγιναν γονείς όταν ήταν 8 χρονών. Όλα αυτά το μακρινό 1910. Γι' αυτό ας το αφήσουμε πίσω μας. Δέκατο, οι Ινδοί πιστεύουν, όπως αναφέρει και στο βιβλίο του ο Κάμα Σούτρα, πως εάν ένας άντρας καταναλώσει γάλα καμήλας με μέλι, τότε θα μπορεί να έχει στήση αλλά και όρεξη για σεξ για 24 ώρες συνεχόμενα. Λοιπόν, στη συνέχεια, στον κόσμο των θηλαστικών, μόνο 3 είδη κάνουν σεξ, όχι απλά για την αναπαραγωγή, αλλά και για την ειδονή και την ευχαρίστηση. Οι άνθρωποι, οι πίθηκοι και τα δελφίνια ασφαλώς. 13. Οι αρουραίοι τώρα, όσο αντιπαθητικοί και αειδιαστικοί και να είναι στο σεξ, πρόκειται για πραγματικά ηφαίστεια. Τι λες? Μπορούν να κάνουν σεξ, λέει, περισσότερες φορές από 20 τη μέρα. Δηλαδή σχεδόν κάθε ώρα. Φυσικά, αγάπη μου, αυτό δεν δουλεύουν, δεν κάνουν κάτι άλλο. Δεν είναι σαν εμάς που δουλεύουμε 800 ώρες τη μέρα, που χρόνος για σεξ. Σύμφωνα με διεθνείς έρευνες, Πανεπιστήμιο Κολοράντο, περίπου 7 στους 10 άντρες δεν καταφέρουν να κρατηθούν περισσότερο από 3 λεπτά από τη στιγμή που θα κάνουν σεξ με τη σύντροφό τους. Με απλά λόγια, στο 75% των ανδρών εξυπηρεματώνει μέσα στα 3 πρώτα λεπτά, ενώ σε γενικές γραμμές η σεξουαλική πράξη διαρκεί το πολύ 1/4 κατά μέσο όρο, ρε παιδί μου, αναφέρει έτσι η έρευνα που έχω. Τέλος, 1 στις 100 γυναίκες φτάνει σε οργασμό απλά και μόνο με τον αριθμό του στήθους της. Οι υπόλοιπες 99, όχι. Ή μπορεί και να προσποιούνται. Ha, you never know. Πάρε μαγκαλιά, Νίκος Βέρτης. Έλα και πάμε. Πού να πάμε? Καλέ, εγώ δεν θα πάω πουθενά. Εδώ θα μείνω στο Λίμπερο, στους 107 και 4. Χαζίμαι να φύγω. Πού να πάω με αυτή τη ζέστη? Μια χαρά είναι εδώ με το κλιματιστικό μου και εσάς όλους παρέα. Να στείλω τώρα τα χαιρετίσματά μου σε όλους όσους συμμετέχουν ενεργά μαζί μου διαδικτυακά. Στη Φαντίνα τη φίλη μου, πάρα πολλά φιλιά. Στο Στέργιο, στο Σάκη τον Μπρόλιο, στο Βαγγέλη που μας ακούει, τα φιλιά μου, να είσαι καλά. Στο Σάκη, στο Βασίλη στην Αθήνα, τα φιλιά μου στην Αθήνα, σε όσους μας ακούνε και από εκεί, στη Μαρία, στη Χαλκιδική. Στη Λένα, στο Ρετζίκι, ένας χαμός γίνεται, δεν υπάρχει αυτό που ζω. Στην Πόπη, στο Χάρη, στον Πέτρο, στον Νίκο,
Τα φιλιά μου, all over. Γίνεται ένας χαμούλης αυτή την ώρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας με αυτόν τον τρόπο. Διαδικτυακά λοιπόν μέσω της ιστοσελίδας του σταθμού. Και συμμετέχετε ενεργά στέλνοντας μας μηνύματα. Επίσης, όποιος θέλει να καλέσει και να τα πούμε και στον αέρα 2310-287-38. Επίσης, μηνυματάκι μπορείτε να στείλετε στο. Δεν θα το μάθω ποτέ να πάρει ευχή. Στο. Δεν βλέπω ότι. 54-626. Καλά. Είδες, θα με μαλώσει στο τέλος. Ο Χρήστος θα με μαλώσει, παιδιά, 525 λοιπόν. FM κενό. Λοιπόν, στέλνετε μηνυματάκι. Υπάρχει μια ελάχιστη χρέωση, αλλά δεν βαριέσαι. Το 1-24 είναι η χρέωση συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ. Αλλά εντάξει, μη σας σκιάζει αυτό. Λοιπόν, ωστόσο, στην official page του σταθμού, καθώς επίσης και στο official Στέλλα Πατσιά site στο Facebook, μπορείς να μου στείλεις ό,τι επιθυμείς να τα πούμε και από εκεί. Φύγαμε σε μικρό διαφημιστικό διαλυματάκι και τα λέμε εντός ολίγου. Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ στον Λίμπερο μετά το λιγόλεπτο διάλειμμά μας. Αναρωτιέμαι, όπως λέει και η Αηδός, για το τι γίνεται στον κόσμο. Συναγερμός λέει σήμερα το μεσημέρι στο κέντρο του Ηρακλείου. Τραγικό ρε παιδί μου, παιδιά. Σύμφωνα με πληροφορίες του Κρέτα Πόστ, δύο άτομα ηλικίας 33 και 29 αντίστοιχα ετών απείλησαν με σύριγγα, παρακαλώ. Πρόσεξε, σύριγγα, ναι, καλά άκουσες. Έναν 22χρονο τουρίστα με σκοπό να τον κλέψουν στο πάρκο Θεοτοκοπούλου. Μάλιστα, του είπαν πως αν δεν του δώσει τα χρήματα θα τον τρυπήσουν με την σύριγγα και θα τον μολύνουν. Άκου τώρα. Ο τουρίστας αντιστάθηκε βέβαια, με αποτέλεσμα και οι δύο άντρες να φύγουν προς άγνωστη κατεύθυνση. Αμέσως ενημερώθηκαν εννοείται οι αρχές και άντρες του τμήματος άμεσης δράσης εντόπισαν τους δύο δράστες και τους συνέλαβαν. Η προανάκριση διενεργείται από την Υποδιεύθυνση Ασφάλειας Ηρακλείου, ενώ οι συλληφθέντες με την σχηματιστήσα έλα, δώστο, σε βάρος τους δικογραφία, θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα πλημελιωδικών. Παιδιά, είναι απίστευτο το έγκλημα δηλαδή που συμβαίνει στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Και δει φέτος το καλοκαίρι. Πολύ πράγμα από τον Μάιο και μετά έχουμε ακούσει τόσα περιστατικά και έχουμε δει αντίστοιχα άλλα τόσα. Δηλαδή, τι να πω, εντάξει, θα φοβάσαι να βγεις από το σπίτι ένα πράγμα χωρίς, ξέρω εγώ, προσωπικό φρουρό. Μια και είπα προσωπικό φρουρό, τα φιλιά μου στο Σάκη, λοιπόν, που με προσέχει για να μην πάθω κάτι κτλ. Ναι, παρακαλώ, καλά, άκουσες, με προσέχουν, μ' αγαπούν πάρα πολύ. Επομένως, κανείς δεν μπορεί να με βλάψει. Στο πλαίσιο του χιούμορ, πάντα όλο αυτό. Εννοείται τα φιλιά μου, λοιπόν, στον αγαπημένο φίλο Σάκη. Αστυνομικό που κάνει πάρα πολύ καλά το έργο του στη Θεσσαλονίκη και προσέχει τους καλούς μάλλον για να μην πάθουν κάτι από τους κακούς αντίστοιχα. Τώρα, πού θα σε πάω? Θα σε πάω σε έρευνα. Μου έχουν ζητήσει εδώ τα κορίτσια που με ακούν από την εκπομπή. Ήθιστε βέβαια να ακούν άντρες κατά βάση όλη μέρα το σταθμό και όλη νύχτα, μη σου πω. Αλλά ήρθε η ώρα να κάνουμε μια μίνι έτσι, αν θέλεις, ανατροπή. Θα μου το επιτρέψεις, ναι, Αντρικέλα, δεν θα πάθεις κάτι αν μιλήσω για λίγη ώρα. Ούτως ή άλλως αφορά το εν λόγω ζήτημα. Γιατί θα μιλήσουμε, γιατί άλλο? Για κέρατο ασφαλώς. Λοιπόν, ήξερες ότι μάλλον έχεις κερατώσει? Το μαθαίνεις τώρα. Αφού έχουμε αναλύσει, παιδιά, τόσο πολύ το κέρατο και το έχουμε κάνει με συνέπεια και φυσικά αυταπάρνηση, ήρθε η ώρα να εμβαθύνουμε και να ασχοληθούμε με τους έτσι πιο σκοτεινούς και αλόκοτους τομείς. Πολλή συζήτηση έχει γίνει για τη φύση του κεράτου και αν τελικά είναι το σεξ, η παράλληλη σχέση ή κάτι άλλο πιο μικρό, πιο αθώο, αλλά εξίσου ενοχλητικό μπορεί να ανέβει ψηλά έτσι στην κλίμακα του κερατόμετρου. Έχω δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα στο κινητό μου. Ναι, θα το αναλύσουμε περαιτέρω. Θεωρείται, λέει, να θέλουν, λέει, και το κοινό να συμμετέχει σε όλο αυτό. Αν το κέρατο με μηνύματα μέσω των social media αποτελεί κέρατο ή όχι. 2310-287-38. Θέλω και άντρες και γυναίκες να συμμετέχουν σε αυτό. Καθώς επίσης και να μας στείλουν τα μηνύματά τους, ώστε να δώσω και εγώ τις αντίστοιχες απαντήσεις στον αέρα. Θεωρώ ότι είναι ασφαλώς το κέρατο μέσω μηνυμάτων. Είναι πολύ χειρότερο ενδεχομένως και από το κανονικό κέρατο. Δηλαδή, βγήκα έξω, γνώρισα ένα τύπο, μια τύψα, της την πέφτω στον μπαρ ή του την πέφτω στον μπαρ κτλ. Και προχωράει το πράγμα. Γιατί είναι ύπουλο, ρε φίλε. Δηλαδή, εννοείται ότι θεωρείται κέρατο και σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι καλό είναι να μην το συγχωρείς. Μια νέα έρευνα λοιπόν αποφάσισε να ασχοληθεί με όλο αυτό. Και θα σου δώσω και περαιτέρω στοιχεία. Το 60% λέει των ερωτηθέντων θεωρεί ότι κερατώνεις όταν βιώνεις δυνατά συναισθήματα και δέσιμο για έναν άλλο άνθρωπο, και δεν εννοώ τον μπαμπά ή τον αδερφό σου, μην τρελαίνεσαι. Αν για παράδειγμα, π.χ. λέω εγώ τώρα, εξακολουθείς να αγαπάς και να έχεις επαφή με τον πρώην σου, με τον οποίο ήσουν π.χ. 2 χρόνια, 3, 5. Κάτι που μεταφράζεται ως συχνή επικοινωνία, ακόμη και συναντήσεις, πού το πας και αυτό. Τότε μάλλον ανήκει στο κλαμπ των ατακτούλιδων, έτσι, τουλάχιστον για το 60%. Αν δεις τη γνώμη μου τώρα, θα σου την πω βέβαια θες δεν θες, μάλλον είσαι αθώα, αλλά επειδή έξω από το χωρά πολλά τραγούδια λες, πριν σου συμβεί το οτιδήποτε, καλύτερα να μην κρίνεις τόσο εύκολα, Η κοινή λογική, ωστόσο, προστάζει ότι η ανθρώπινη επαφή με έναν πρώην, εντάξει, δεν μπορεί να θεωρηθεί και κέρατο, μωρέ, ακριβώς.
Τώρα, το 48% πιστεύει ότι το κέρατο είναι ένα φιλί. Ε? Που εδώ που τα λέμε, να σου πω και την αλήθεια μου, δεν έχει και άδικο, διότι για να φτάσει στο σημείο τώρα να φιλήσεις έναν άνθρωπο, σημαίνει ότι σίγουρα δεν σου είναι αδιάφορος ερωτικά. Όταν έχεις προχωρήσει στο αυτό που λέω εγώ αρχικά, ξεκινάει με ένα μήνυμα, μετά ένας καφές ακολουθεί, ένα ποτό κτλ. Και προχωράει με ένα φίλι και ό,τι άλλο επακολουθεί, στην προκειμένη, εντάξει, όχι απλά είναι κέρατο, είναι στα σαφέστατα κερατούκλα. Τώρα. Το 24% θεωρεί, λέει, ότι τα μηνύματα με έναν πρώην, επαναλαμβάνω, μια πρώην στο Facebook, είναι κέρατο. Και για να προσθέσω σε αυτό το σημείο, είναι πολύ πιο βαρύ από το τηλέφωνο ή τη συνάντηση, γιατί πάντα τα μηνύματα προϋποθέτουν και μια έτσι πιο ερωτική διάθεση. True story, not. Θα δείξει. Ακριβώς τώρα το ίδιο ποσοστό με το παραπάνω θεωρεί ότι κέρατο είναι η επίσκεψη του συντρόφου σε strip club. Ε? Επανήλθαν στη μόδα αυτά, παιδιά. Ένα χρονικό διάστημα είχαν ξεχαστεί όλα αυτά τα strip show. Τώρα έχει κανένα δύο χρόνια που είδα γίνονται bachelor party σε τέτοιους χώρους. Χαίρομαι που το ποσοστό αυτό είναι σχετικά μικρό, μιας και μάλλον η διασκέδαση σε ένα τέτοιο μέρος για τους περισσότερους άντρες γίνεται στο πλαίσιο της καφρίλας και της παρέας, ναι. Αν γίνεται τώρα βέβαια συστηματικά και όχι σε μορφή παρέας και αστείου, τότε μάλλον θα πρέπει να ψαχτείς λίγο περισσότερο, λέω εγώ τώρα. Τέλος, 79% υποστηρίζει ότι η αποστολή σεξ μηνυμάτων ή φωτογραφιών είναι κέρατο. Ναι, ρε φίλε, είναι. Δηλαδή, αυτό το πράγμα στείλε μου κάτι γυμνό και τα λοιπά, και δεν εννοώ φωτογραφία βαφτίσεων. Εντάξει, δεν είναι κέρατο. Δηλαδή, μη χειρότερα τώρα. Ας μην τα ισοπεδώνουμε όλοι και όλα, ρε αδέρφια. Δηλαδή, οκ, okay, εντάξει, μην τώρα πάθουμε και παράκρουση. Έχετε το νου σας. Ναι, το sexting δεν οδηγεί συνήθως σε καλούς δρόμους. Νομίζω το έχετε βιώσει για τα καλά εκεί έξω, όσοι το έχετε κάνει. Η τιμωρία είναι άσχημη μετά, συνήθως κάνεις. Δεν βαριέσαι. Λοιπόν, δέχομαι εξίσου πάρα πολλά μηνύματα και, στα social. Μου λένε εδώ ότι συμφωνούν με αυτά που λέω. Άμα θες διαφώνησε, ρε φίλε. Πλάκα κάνω, εννοείται. Εννοείται, βέβαια. Έχουμε νέα ζώνη. Έχει βαρεθεί ο κόσμος άλλωστε να μιλάει όλη μέρα για τον ΠΑΟΚ, για τον Άρη, για τον Ηρακλή και πάλι λέγοντας. Καλά όλα αυτά, αλλά ξέρετε κάτι, θα τα αφήσω στους συναδέλφους πριν, μετά, αύριο, μεθαύριο και δεν βαριέσαι. Όσο θα με ακούς στον αέρα, θα σου αλλάζω το κλίμα, γιατί όχι, και θα περνάμε έτσι μοναδικά, λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, βέβαια. Ναι, Βασίλη μου, είναι όπως το λες. Από ό,τι βλέπω, συμμετέχετε ενεργά σε όλη αυτή την κουβέντα. Μ' αρέσει όλο αυτό. Ναι, το ξέρω ότι όλο αυτό δεν μπορεί να γίνει σε διάστημα ενός Τετάρτου που μας απέμεινε. Σηκώνει ώρες συζήτησης, γι' αυτό και καλά κάνετε και μου στέλνετε μηνύματα εδώ στο διαδίκτυο, στο Facebook. Ακριβώς, ναι. Εδώ μια φίλη μου λέει ότι αποτελεί κέρατο ακόμη και ένα νεύμα ή ένα βλέμμα στο λεωφόριο που θα μετακινηθείς για να πας στη δουλειά σου ή θα επιστρέψεις για το σπίτι σου. Ή ξέρω εγώ, ένα βλέμμα που θα πέσει πάνω σου και θα ανταποκριθείς κι εσύ όμως, Εκεί να μην βέω. Παιδιά, ναι, αν είσαι άνθρωπος ο οποίος προκαλεί ή γουστάρεις να προκαλείς, εντάξει, τα πράγματα δεν είναι εύκολα, εντάξει. Αν δεν έχεις έτσι το feeling της εγκράτειας και δεν λειτουργείς με βάση τον έλεγχο στη ζωή σου, τότε τα πράγματα είναι σκούρα να πω, μαύρα να πω, κατράμι θα πω! Αχ, φωτιά έχει πάρει, λέει, η Κρήτη, πέρα από το Facebook μου, το οποίο έχει κατακλειστεί με μηνύματα για το εν λόγω θέμα που ανέφεραν λίγο νωρίτερα, για το κέρατο, ναι, what else. Με ξέρεις, η μεριστική ως εκεί που δεν πάει. Αλλά εντάξει, αλήθεια να λέγεται, άλλωστε ρεαλίστρια, τι να πεις, εντάξει. Σε πλήρη εξέλιξη λοιπόν βρίσκεται η πυρκαγιά που έχει ξεσπάσει στην περιοχή του Πρινιά στο Δήμο της Γόρτινα στην Κρήτη. Το πύρινο μέτωπο αντιμετωπίζουν ισχυρές δυνάμεις της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Συγκεκριμένα στο σημείο επιχειρούν 7 οχήματα της πυροσβεστικής με 15 πυροσβέστες, ενώ στο έργο τους συνδράμει και ένα πεζοπόρο τμήμα. Αξίζει να σημειωθεί ότι στην περιοχή της Μεσαράς επικρατούν δυνατοί άνεμοι που δυσκολεύουν πάρα πολύ το έργο της κατάσβεσης. Παιδιά, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο αυτό, ναι, που συμβαίνει κάθε καλοκαίρι, όχι μόνο στην Κρήτη και στη Χαλκιδική, αλλά επίσης σε πάρα πολλά μέρη της Ελλάδας. Δηλαδή, είναι ανήκουστο πλέον, εντάξει, είναι ηλίθιο το να βάζεις φωτιές. Εντάξει, ξέρω εγώ τι, για την ανοικοδόμηση, για την πλάκα σου, για ποιο λόγο, τι κερδίζουμε όλο αυτό. Δηλαδή, αν μη τι άλλο κακό κάνεις στο περιβάλλον, στον εαυτό σου, ούτως ή άλλως μην ξεχνάμε ότι ζούμε σε μια εποχή που η ανοικοδόμηση είναι πεθαμένη, να πω, κλινικά νεκρή, να πω. Άστα να πάω στο διάολο, θα πω. Οπότε όλο αυτό δεν έχει κανένα νόημα. Ίσα-ίσα ταλαιπωρείται πάρα πολύ ο κόσμος. Καταστρέφεται το περιβάλλον, γιατί έχει μείνει πάρα πολύ μικρό πράσινο περιβάλλον πλέον στην Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ λίγα τα δάση τα οποία δεν έχουν πληγεί από πυρκαγιές και πλέον δεν προσπαθούν να συνέλθουν από αυτές. Δεν ευνοεί και ο καιρός καμιά φορά, μωρέ. Συνήθως τέτοιες μέρες περιμένουν, όπου έχει αέριδες για να κάνουν τη ζημιά. Σε αυτό το σημείο να πω ότι όντως έχουμε αέρα πάρα πολύ και στη Θεσσαλονίκη, αλήθεια να λέγεται. Ο καιρός βέβαια προβλέπεται ζεστός στις επόμενες ημέρες, σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε.
Οπότε έχετε το νου σας, όπως είπα και πριν, πάρτε τα μέτρα σας. Μέχρι και τις επόμενες δύο μέρες θα έχουμε λίγο αέρα, αλλά νομίζω ότι αυτό καλό κάνει, αν μη τι άλλο, όχι μόνο για να πάρουμε και μια ανάσα έτσι δροσιάς που απαιτείται, αλλά και γενικά για να αλλάζει λίγο και το περιβάλλον γενικότερα. Τόσο όσο, έτσι. Από εκεί και πέρα, βέβαια, προσοχή στα δάση λίγο παραπάνω αυτές τις ημέρες. Λίγο τα τσιγάρα κτλ. Να μην τα πετάμε όπου να είναι. Ξέρω εγώ, σπίτι σας έτσι κάνετε. Δεν είναι λίγο κάπως η όλη φάση? Κάπου λίγο το νου σας, ε. Θα κάνω σαματά, έτσι. Γουστάρουμε να κάνουμε σαματά εμείς τα διδυμάκια, να τα κάνουμε όλα να μην πω τι. Μας αρέσει γενικά ο χαμούλης, δεν μας αρέσουν οι ήσυχες καταστάσεις. Θα σου μιλήσω και για ζώδια. Τι νομίζεις, έτσι θα αφήσω την Παρασκευή? Όχι τώρα. Τώρα θα σου πω για τον καιρό. Αύριο Τρίτη, λέει, στα βόρεια επιρροτικά προβλέπονται τοπικές βροχές και κυρίως στις μεσημερινές και απογευματινές ώρες σποραδικές καταιγίδες. Έχει το νου σου λοιπόν. Οι άνεμοι, λέει, στα δυτικά και νότια θα πνέουν από δυτικές διευθύνσεις μέχρι 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία αναμένεται να σημειώσει μικρή άνοδο, κυρίως στα κεντρικά και νότια. Αναλυτικά η πρόγνωση από την Έμι, λοιπόν. Για τη Θεσσαλονίκη θα σου μιλήσω, δεν θα σου μιλήσω για τα υπόλοιπα μέρη της Ελλάδας. Ναι, είμαι ρατσίστρια, αγαπώ Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, αρχικά θα είναι αίθριος ο καιρούλης μας. Γρήγορα θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα εκδηλωθούν τοπικές βροχές και τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες, πιθανώς με μονωμένες καταιγίδες. Έλα, μη σκιάζεσαι. Κυρίως στα γύρω Ρινά, όχι με στην πόλη. Είδες, το έχουμε. Βελτίωση, λέει, από το βράδυ πάλι. Άνεμη, μεταβλητή. Τρεις και από το βράδυ βορειοδυτική 4 με 5 μποφόρ. Θερμοκρασία από 23 έως και 34 βαθμούς Κελσίου περίπου. Ναι, θα υδρώσεις καλά, άκουσες. Επομένως, πάρε τα μέτρα όπως είπα και πριν. Πρόσεχε, ντύσου σχετικά ελαφριά. Ψιλονεγκλίζα θα έλεγα, για να το γλιτώσει το κακό. Γυαλιά ηλίου, αντιλιακό για όσους πάτε για μπανάκι κτλ. Μην πάθετε αυτό που έπαθα εγώ χθες το βράδυ που έψαχνα τμήμα για τα εγκάβματα, τραγικό. Εμείς οι άσπροι κινδυνεύουμε. Πάρα πολύ. Επομένως, το νου σας. Μέχρι τα αστέρια φτάνει, αλλά εγώ θα φτάσω μέχρι τη Σαντορίνη. Δεν θέλεις να μάθεις ποιος κάνει εκεί διακοπές? Η Naomi Watts. Θα σκάγα, μα δεν το έλεγα. Θα μου πεις, δεν σε απασχολεί. Απασχολεί όμως κάποιους άλλους που είναι ήδη εκεί και θέλουν να τη δουν από κοντά. Λοιπόν, η διάσημη ηθοποιός κάνει τα μπάνια της, απολαμβάνει τον ήλιο, βολτάρει στα σακάκια του νησιού, τρώει σε παραδοσιακά ταβερνάκια και περνά ονειρικά με την παρέα της. Μετά λοιπόν το Matthew McConaughey, στην αντίπαρο την Gigi Hadid και την Emily Ratajkowski στη Μύκονο και τον Ρονάλντο στη Μεσσηνία. Πού το πας και αυτό, ε? Στην Καλαμάτα, Ρονάλντο, κυρίες. Βέβαια, στις κυρίες αναφέρομαι, ποιον θα απασχολούσε άλλωστε. Η Naomi Watts, λοιπόν, βρίσκεται στη Σαντορίνη και περνάει εκεί τον χρόνο των διακοπών της, στο κυκλαδίτικο νησί, το πανέμορφο. Λοιπόν, και ειδού αποδείξεις που θα έχουμε τις λίγες μέρες και από τον Βαγγέλη και φωτογραφικό υλικό στο Label News, όπου θα μπορείτε να δείτε και να επισκέπτεστε ένα τα χρονικά διαστήματα. Λοιπόν, θα σου έχω βέβαια περισσότερα και την Παρασκευή. Περισσότερο υλικό με το που πάνε οι διάσημοι αυτές τις ημέρες, που περνάνε το χρόνο τους, τι κάνουν και γενικότερα έτσι θα σε κρατήσω σε μια εγρήγορση και σε μια κατάσταση χαμού, γιατί είμαι, όπως ξέρεις, καθόλου κοτσομπόλα και θέλω να ξέρω τι κάνουν οι πάντες. Και παντού, γιατί όχι. Λοιπόν, κάπου εδώ θα κλείσουμε. Είναι 10 και 56, εσείς έχουμε φτάσει στο τέλος της εκπομπούλας μας για σήμερα. Λοιπόν, να ευχηθώ ένα υπέροχο βράδυ σε όλους. Θα είναι λιγάκι ζεστό, όπως είπαμε, αλλά κάνε υπομονή. Κάνε αγκαλιά το κλιματιστικό σου. Φόρα ό,τι πιο έτσι light μπορείς. Μην ταλαιπωρείσαι, μην κάνεις άσκοπες μετακινήσεις. Και μην ξεχνάς την επόμενη Παρασκευή στις 8. Εδώ, στο Λίμπερο, 107 και 4. Να μου είστε όλοι καλά. Φιλιά, love you.